Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Απογευματάκι, καφεδάκι και σήμερα θα έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω το τελευταίο μου απόκτημα μετά από πάρα πολύ καιρό και ενώ προσπαθούσα να το αποκτήσω όλο και δεν το κατάφερνα. Μιλάμε για ένα σύστημα ενδοεπικοινωνίας της Cardo. Συγκεκριμένα μιλάμε για το Freecom το 2X, το τελευταίο της σειράς Freecom. Έχω πάρει τη διπλή συσκευασία έτσι ώστε να τη βάλω στο δικό μου κράνος και στο κράνος της κυρίας Κρικρή και έτσι ώστε να απολαμβάνουμε τις βόλτες μας, λέω τώρα εγώ. Αυτό που θα κάνω είναι να σας δείξω μερικά πράγματα για τη συγκεκριμένη ενδοεπικοινωνία. Θα σας πω μερικά βασικά, απολαμβάνοντας τον καφέ μου ταυτόχρονα και στη συνέχεια να πάω μια βόλτα προς τα έξω, να πάω έτσι να ανεβάσω λίγο ταχύτητα και να τη δοκιμάσω, δηλαδή να βάλω λίγη μουσική, να δούμε ακούγεται, δεν ακούγεται, να προσπαθήσω να κάνω κάποιο τηλέφωνο. Λοιπόν, συσκευασία, μισό λεπτό να βάλω τον καφέ κάτω. Ωραία. Συσκευασία. Τι περιέχει πέρα από τα οδηγίες κτλ. Περιέχει δύο συστήματα της Cardo, αυτό είναι, μαζί με το βάλω αυτό εδώ με προσοχή εδώ γιατί είμαι και στο λιμάνι και δεν θέλω να, μαζί με μικρόφωνα και ακουστικά και διπλά μικρόφωνα boom για όποιους έχουν ανοιχτό κράνος και clamps έτσι ώστε να μπορεί να το πιάσει κάποιος πάνω στο κράνος. Αυτά. Τώρα εγώ την αγόρασα την ενδοεπικοινωνία από τα παιδιά, από τον Gas Moto, από τον Γιώργο και από τον Ιάκωβο, οι οποίοι είχαν την καλοσύνη και την ευγένεια ταυτόχρονα να κάνουν και την εγκατάσταση της ενδοεπικοινωνίας και πρέπει να τους ευχαριστήσω δημόσια. Δεν είναι κακό, παιδιά, να λέμε καλά λόγια για επαγγελματίες όταν αυτοί μας εξυπηρετούν και κάνουν τη δουλειά τους πάρα πολύ ωραία και σωστά. Και πάνω στο δικό μου στο κράνος, το οποίο είναι ένα AGV K5S, δείχνει κάπως έτσι. Τώρα θα προσπαθήσω να πάρω την κάμερα έτσι να σας δείξω μερικά πράγματα από κοντά. Έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ορίστε. Όπως βλέπετε τώρα εδώ το έχω συνδέσει με το κινητό μου. Από μέσα έχουμε βάλει, μισό λεπτό εδώ να το ακουμπήσω κάπως, κάτι παππούδες τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, κάπου εδώ είναι το μικρόφωνο και έχουμε βάλει και τα, ωραία, μας βοηθάει ο ήλιος, έχουμε βάλει και τα ακουστικά τα οποία είναι ακουστικά JBL. Ναι. Τώρα η συσκευή συνδέεται πάρα πολύ εύκολα με το τηλέφωνο. Έχει τρία κουμπιά καταρχήν, 1, 2, 3 όπως βλέπετε. Το ένα είναι για να διαχειρίζεσαι τα τηλέφωνά σου, το άλλο είναι για να διαχειρίζεσαι τα μέσα, δηλαδή ραδιόφωνο και μουσική. Το τρίτο είναι για το intercom και έχει και μία ροδέλα από την οποία ρυθμίζεις ταχύτητα λέω, από την οποία ρυθμίζεις το πόσο δυνατά ή όχι παίζει η μουσική σου, αλλά και το να κάνει stop, ξανά ξεκίνημα όταν παίζει μουσικούλα. Το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να κατεβάσεις την εφαρμογή. Έχει μια εφαρμογή η οποία ελπίζω να φανεί τώρα, της Cardo, η οποία τι κάνει, η οποία σου συνδέει, φαίνεται,
ας ελπίσουμε ότι φαίνεται, με την οποία συνδέεις κατευθείαν το κινητό σου βέβαια με τη συσκευή, μέσω της οποίας μπορείς να κάνεις αναβάθμιση του software της συσκευής, μέσα από την οποία μπορεί να σετάρεις quick access, intercom, FM radio και όλα τα σχετικά. Φαίνεσαι μωρέ? Ελπίζω να φαίνεσαι. Άρα το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να συνδέσω πάρα πολύ εύκολα. Άμα πατήσεις το σημείο εδώ πέρα, ανοίγεις τη συσκευή, μετά πατάς το συγκεκριμένο σημείο εδώ που είναι για το interconnection, ανοίγεις και το Bluetooth στο κινητό, βρήκε το κινητό, συνδέθηκε, αυτό ήταν. Τόσο απλά και τόσο γρήγορα. Τώρα, για να συγχρονίσω αυτή τη συσκευή με την άλλη, που είναι της κυρίας Κρικρή, πάρα πολύ εύκολα. Πάτημα στο intercom 5 δευτερόλεπτα, πάτημα και στην άλλη συσκευή, βρίσκει μία την άλλη και αυτό, πανεύκολα. Η συγκεκριμένη έχει τα εξής θετικά. JBL ακουστικά 1. Ευελπιστώ πάνω από μια συγκεκριμένη ταχύτητα να ακούγεται. Μέχρι τώρα η απόδοσή της μέσα στην πόλη είναι απίστευτη, πάρα πολύ καλή. Έχεις τη δυνατότητα να ακούσει μουσική, να μοιράζεις τη μουσική σου και στον συνεπιβάτη σου. Η συγκεκριμένη 2X είναι για 2 συσκευές. Υπάρχει βέβαια και 4X που συνδέει 4 συσκευές. Υπάρχουν και άλλες σειρές οι οποίες δουλεύουν δικτυωτά στο σύστημα MES. Δεν με ενδιαφέρει εμένα κάτι τέτοιο. Οπότε πήρα αυτήν εδώ για μένα και για τη Mademoiselle. Τι άλλο μπορεί να κάνει η συγκεκριμένη συσκευούλα? Μπορεί πέρα από το κινητό μου να συνδεθεί και στο GPS. Δηλαδή έχει 2 κανάλια Bluetooth τα οποία μπορεί να δουλέψει. Χρησιμοποιεί το τελευταίο Bluetooth το 5.1, πράγμα που σημαίνει ότι έχω πάρα πολύ μεγάλη οικονομία στην μπαταρία και δεν χάνει εύκολα την συνδεσιμότητα. Θα μου πεις καλά, από πίσω θα κάθεσαι. Εντάξει, λογικό. Μπορώ να μοιράζω και τη μουσική που ακούω εγώ στο συνεπιβάτη μου και το ραδιόφωνο και την κλίση μου. Για τη μουσική δεν νομίζω να το κάνω, γιατί ο καθένας έχει τα δικά του και ακούει. Άλλα ακούω εγώ, άλλα ακούει η κυρία Κρικρή. Αλλά εχθές που το δοκιμάσαμε μέσα στο σαλόνι, σαν τα ζαβά, εμείς κυκλοφορούσαμε μέσα στο σαλόνι με τα κράνη και προσπαθούσαμε να μιλήσουμε κτλ. Ακούει ο καθένας τη μουσική του και με το που πατάς το intercom σου ρίχνει το level προφανώς της μουσικής, ανοίγει πάρα πολύ καλά, σε πάρα πολύ καθαρό ήχο και τόνο το intercom, μιλάς, ξανακλίνει. Μέχρι τώρα δηλαδή από τα τεστ που έχω κάνει είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Τι θα κάνω τώρα? Να θυμηθώ καταρχήν πως ξέχασα κάτι άλλο να σας πω. Όχι, εντάξει, έχει 3 χρόνια εγγύηση, γιατί επέλεξα τη συγκεκριμένη, την επέλεξα γιατί η Cardo είναι μια εταιρεία η οποία είναι ρεγδαία ανερχόμενη στον χώρο των ενδοεπικοινωνιών, βγάζει καταπληκτικά προϊόντα. Όχι, δεν είναι διαφήμιση. Την προτίμησα τη συγκεκριμένη, την είχα αρκετό καιρό στο μάτι, τώρα κατάφερα και την πήρα. Τι άλλο κάνει? Αυτά. Τι άλλο και να κάνεις δηλαδή? Πώς να οδηγάς και να παίζεις με τα κουμπάκια? Εντάξει. Okay. Δηλαδή είπαμε, μπορείς να ακούς τη μουσική και ταυτόχρονα να έχεις και το GPS σου ξεχωριστά και να τα ακούς, και ταυτόχρονα να σου έρθει μια κλίση, να διακόψεις την κλίση, να πάρεις την κλίση, όλα αυτά τα οποία κάνουν οι καλές ενδοεπικοινωνίες. Και δεν μπερδεύει, το βασικό είναι δεν μπερδεύει. Το μεγάλο πρόβλημα με τις ενδοεπικοινωνίες, ιδίως τις λίγο πιο φθηνές, γιατί η συγκεκριμένη δεν είναι και τόσο φθηνή, είναι ότι μπερδεύουν συχνότητες, χάνουν, μετά από κάποια χιλιόμετρα δεν ακούγονται. Θα κάνουμε το εξής τώρα. Θα φορέσω κράνος, θα βάλω μουσικούλα, θα πάω προς τα έξω και καθώς θα πηγαίνω θα σας μεταφέρω την αίσθηση που έχω από τη μουσική που ακούω. Δυστυχώς προσπάθησα να βάλω ένα μικρόφωνο μέσα στο αυτί για να μήπως να ακούγατε κι εσείς, δεν είναι και τόσο εύκολο. Θα πάω τη βόλτα μου αφού τελειώσω τον καφέ μου και μέσα στην πορεία θα πούμε κι άλλα πράγματα, οπότε μην χαθείτε, μείνετε εδώ. Ξεκινήσαμε να κάνουμε το τεστάκι τώρα για την πορεία.
Έχω βάλει μουσική και ακούω και θα κάνω μια προσπάθεια να δω πώς ακούγονται τέλος πάντων η επικοινωνία, πώς ακούγεται σε διάφορες ταχύτητες. Εδώ τώρα είμαστε βέβαια σε ένα αρκετά αργό κομμάτι. Εδώ όλα καλά. Έχω ρυθμίσει την ενδοεπικοινωνία με το Bluetooth, την έχω συνδέσει λοιπόν με το κινητό και έχω ρυθμίσει να δέχομαι τις κλήσεις όλες. Κάποιος μπορεί να το ρυθμίσει έτσι ώστε να κάνει ο ίδιος διαχείριση των κλήσεων του, αλλά εγώ επειδή τα βαριέμαι αυτά, απαντάω σε όλες τις κλήσεις και αν δεν μπορώ να μιλήσω λέω πάρε με πιο μετά. Λοιπόν, ανοίγω λίγο ένταση και ταχύτητα για να δούμε πώς πάμε. Εσείς δεν μπορείτε να δείτε το ταχύμετρο βέβαια, αλλά μόλις πάω πάνω από τα 100 όπως πήγα τώρα θα σας πω. Λοιπόν, η απόδοση των ακουστικών είναι πάρα πολύ καλή. Λοιπόν, και πολύ καλή και ακούω τη μουσική που θέλω και δεν ακούω τίποτα περίεργα, βόμβους και όλα τα σχετικά. Μέχρι λοιπόν 100 πάρα πολύ καλά, από 100 μέχρι 130 και πάρα πολύ καλά. Και τώρα αυτό που θα προσπαθήσω να κάνω είναι μήπως να καταφέρω να κάνω κάποιο τηλέφωνο, γιατί η μουσική καλά ακούγεται αλλά δεν ξέρω πώς ακούγεται η ενδοεπικοινωνία. Οπότε μόλις φτάσω στην επόμενη ευθεία θα σταματήσω να κάνω τηλέφωνο. Έχετε υπόψη σας ότι αν κάποιος πάρει το μοντέλο το Freecom το 4X, είναι και πιο ακριβό φυσικά, εκείνο δέχεται και φωνητικές εντολές, δηλαδή μπορείς καθώς οδηγάς να του μιλάς και να του λες εμένα κάτι τέτοιο δεν μου χρειάζεται, γιατί θέλω να έχω τα βασικά αλλά σε καλή ποιότητα. Δηλαδή δεν θέλω όταν οδηγάω να του λέω πάρε τηλέφωνο, πήγαινε στο επόμενο τραγούδι, το ένα και το άλλο. Αυτή τη στιγμή η μουσική που ακούω την παίζω μέσα από μια εφαρμογή άλλη του κινητού. Δεν έχω χρησιμοποιήσει την εφαρμογή της Cardo και ο λόγος είναι ότι, και αυτό ίσως είναι, θα το γράψω σαν feedback, είναι ότι εγώ προσωπικά θέλω τα τραγούδια να τα ακούω έτσι με τυχαία σειρά, όχι το ένα πίσω από το άλλο. Ναι, λοιπόν, η μουσική παιδιά ακούγεται μια χαρά. Και η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείτε να ακούτε και τέρμα, εντελώς τέρμα τη μουσική, γιατί πρέπει να έχετε και μια επίγνωση του περιβάλλοντος. Τώρα θα κάνω το εξής. Θα σταματήσω, θα κάνω ένα τηλέφωνο για να δούμε πώς ακούγεται, όταν κάνω μια συνομιλία δηλαδή. Κάνω την κλίση μου.
Έλα, τι γίνεται? Λοιπόν, πάω προς τον Δημήτρη και λέω κάτσε να δοκιμάσω να δω πώς ακούγεται όταν οδηγάς. Και τώρα είμαι στην ευθεία. Κοίταξε! Αυτή τη στιγμή είμαι στην ευθεία πάνω από την Αμνησό και είμαι στα 100 χιλιόμετρα και σε ακούω πεντακάθαρα. Εσύ πώς με ακούς? Και δεν έχω βάλει τέρμα την ένταση του ακουστικού κτλ. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, θα πάω μία μέχρι το Δημήτρη, δεν ξέρω αν είναι και από εκεί στο σπίτι και θα τα πούμε μετά. Εντάξει. Λοιπόν, τα λέμε, γεια. Όπως διαπίστωσα με μεγάλη μου χαρά, ακούγεται μια χαρά. Τέλεια. Έχει πολλές αυτοματοποιημένες ενέργειες, οι οποίες βέβαια γίνονται με πατήματα πάνω στην ενδοεπικοινωνία. Σιγά σιγά θα τα μάθω και αυτά, δηλαδή μπορείς να κάνεις κλίση, να απορρίψεις κλίση. Τα είπαμε και στην παρουσίαση στο λιμάνι. Μέχρι τώρα ομολογώ ότι η Cardo μου δίνει αυτά τα οποία περίμενα. Θα τη δοκιμάσω σε ταξίδι παρέα με την κυρία Κρικρή και θα σας κάνω και ένα review μετά, καθώς πηγαίνουμε δύο άτομα, έτσι. Πώς συμπεριφέρθηκε σε κανονικές συνθήκες, γιατί τώρα είμαι μόνος μου. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο, ελπίζω να σας άρεσε η παρουσίαση. Να ευχαριστήσω και πάλι τον Ιάκωβο και τον Γιώργο και τον Ιάκωβο από τον Gas Moto από τα Χανιά για την εξυπηρέτηση που μου κάνανε, για την τοποθέτηση και όλα τα σχετικά και για την άμεση αποστολή της ενδοεπικοινωνίας από Ηράκλειο Χανιά. Εσείς θα συνεχίζετε να βλέπετε το κανάλι, να κάνετε τις εγγραφές σας. Αν έχετε τίποτα απορίες να τις γράψετε και πολύ ευχαρίστως θα τις απαντήσω. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, να προσέχετε και γεια χαρά σε όλους.